Ευθεία, Πώς στέκεται αυτό εδώ, πώς στέκεται. Σου είπα, αυτό να κάνει μια τριφούλα που όταν θα το κεφάλι του είναι λίγο ευαίσθητο, δεν το ζωρίζει. Παιδιά, θέλει καπέλο και οπωσδήποτε μπουφάν, Κασκόλ. Σκουφί, μπουφάν. Ωραίος. Εδώ είναι γλυπτό, όχι παίξε γέλασε. Από λευκό μάρμαρο, Μιλάμε για Όχι αριστούργημα. ρε παιδί μου, τόσο μην κάθετε ώρες εδώ ατελείωτος, τι θα κάνει ο Τιμωρία άνθρωπος. τον έχουμε. Εδώ το χέρι το έχει βάλει στην τσέπη μέσα και Το ένα φουσκώνει. ναι, το άλλο δεν έχει Το λέμε θα τους βάλουμε. Έλα ρε Γιώργο! Από εκεί το βγάλω. Έλα πάρε μας μία εδώ.